Έλα μωρό μου. Κάθεσαι. Είσαι έτοιμη. Κάθεσαι λίγο να σε πάρω. Κάνε τσάρι. Ανοίξτε! Άνοιξε! Δεν σταμάτης ποτέ! Έχεις καλά ρε μου. Έλα μάνα. Τι έγινε μάνα μου, τι έγινε. Μαλάκες. Τι έγινε μάθα τώρα, ξεκόλλα το μυαλό, στο άνοιξε λίγο να τα πούμε, κάτι. Κάμισε τα ρε μαλάκα. Ήμουν εκεί στο πάρκο να πούμε. Ναι και. Τώρα. Άντε. Πάρε ρε παιδί. Είμαι στο παρκάκι, είναι εκεί που άραζω, στη γωνία κάτω. Και εκεί που είμαι αυτός. Μα πάμε λέω. Τηλεφωνάκι, πάμε, σηκώνω, κανονικά. Ποιος είναι, η Μαρία. Είναι αυτά, θα ετοιμαστούμε αυτά, ναι, θα πούμε να σε πάρω. Θέματα, έτσι. Να είσαι καλά, φίλε. Γεια σου. Και εκεί που είμαι αυτός, τι είναι ξαφνικά. Κλείνω το τηλέφωνο, ρε φίλε. Και. Ωραία εδώ. Ναι. Το μυστικάκι μας. Και ακούω πίσω από τους θάμνους ένα... Και. Ή κάπως... Δεν ξέρω ακριβώς. Λοιπόν, γυρνάω, βλέπω έναν τύπο, βγαίνει. Και. Φιλαράκο, μπορείς να πάρεις λεφτά. Θα πω και εκεί, εντάξει. Λοιπόν, και βλέπω έναν τύπο με ένα παρτό, μια παρταδούρα, ένα τέτοιο ένα πράγμα, αυτό, κάτι γούνες, κάτι ιστορίες, κάτι αυτά. Βγαίνει εκεί με ένα μακάρι, τόσο. Φεύγω, πιλάλα. Τρέχω στον δρόμο. Από πίσω ο τύπος. Και. Ναι. Και ήρθε εδώ. Τι και. Ναι. Γάμισε τα. Άρα, η Μαρία που καλά με θέλω ακόμα. Ναι. Δες καλά. Ξέρεις τι κάνει, ρε. Εσύ ιατρικό δεν πάει να ανοίξει κανένα παράθυρο. Άντε καψίτε ρε μαλάκι θα πούμε. Κάποιον περέντασε, έχει φουντώσει αυτός. Έλα ρε φίλε, κάνει κρύο. Μην μιλήσεις. Αντρέα! Μαλάκα μην ανοίξεις. Αυτός είναι. Όχι ρε. Αυτός είναι ρε. Θα μας πέρασε αρχή από πουνή. Αντρέα! Να σκοτώσει ρε μαλάκα, έχει το μαχαίρι. Αντρέα, άνοιξε ρε φίλε. Ρε ας εδώ. Όλα καλά. Πού είναι αυτό Τώρα τώρα. καλά έχει φρεκάρει όλος μάλλον. Γιατί, τι έγινε. Τι έγινε με κοντάρια και τέτοια όμως. Τι κοντάρι. Κοντάρια λέει, μαχαίρια όλα. Αυτό δεν έχει φρεκάρει. Τι έγινε. Τώρα, πώς το κάνει. Πού είσαι τώρα, τι έγινε. Έλα ρε εσύ. Ο Αντρέας ρε φίλε, τι έγινε. Πω, από γάμισέ τα ρε, με κυνήγησε ένα ένα μαχαίρι, να πούμε. Πλάκα Να, Πλάκα κάνει. γάμισέ τα σου. Έχει πολύ ζεστή εδώ μέσα, φίλε. Δεν Πάω να ανοίξω ανοίξω λιγάκι. Για δες, το έχει ανοίξει πριν, άλλα σαν για δες. Πάω να δω. Κάνα κορίτσι μου. Πολύ ζεστή. Έτσι φίλε. Αλλά μαλακίες. Έλα, ναι. Τέλος πάντων. Αλήθεια ρε. Τι αλήθεια ρε μαλάκα. Εντάξει, αλήθεια. Παλτά να πούμε και στον Batman. Λοιπόν,
Εγώ σε γνώση, φίλε, να μου ρωτήσει αντρικό. Δεν πάω να φτάνει να πούμε λίγο νεράκι του στη γνώση, να πούμε εδώ δεν κατεβαίνει να μου ρωτήσει. Έχεις να πούμε να κάνεις ένα μπάνιο. Φαίνεται ότι θες να φέρει ένα νεράκι, ένα έφυγε. Πάμε. Σκότωσε με για να μη σ' αγαπάω. Πού είναι ο άλλος, Ας πω είναι εδώ. πού είναι. Πού το φέρνει τον νέο. Να πάω να ρίξω μια ματιά, λες να δω μπας και είναι μέσα. Αν δεν δες τι κάνει ο μαλάκας μέσα, μωρέ. Αντρέα! Αντρικό! Αντρικό! Τα άλατα από την αρχή της πλύσης και είναι 3 φορές καλύτερο σε απόδοση από φτηνά αποσκληρητικά νερού. Για προστασία που μπορείτε να εμπιστεύεστε, χρησιμοποιήστε μια ταμπλέτα καλγκόν σε κάθε πλύση. Αυτή είναι η προστασία καλγκόν. Το πλυντήριο ζει περισσότερο. Yo-yo, mi bañera, yo-yo, yo-yo, mi bañera, yo-yo, yo-yo. Yes, it's been